Ακουμπάς. Κουρλιάζω και με ακουμπάς. Πρέπει να είσαι πολύ θαραλέος. Φίλε, θα σου σπάσω πίσω τα μούτρα. Καταλαβαίνεις. Στην πορεία του δω αγαμώ την πάντα. Κουρλιάζω και με ακουμπάς. Μιλάω και με ακουμπάς. Σε κοιτάω και με κοιτάς. Πώς τολμάς. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ θαραλέος. Ματά, ορεινά επιδόματα. Τζερέμι, βάλε τις πατάτες στη σακούλα. Έλα, θα σε... Βάλε τις πατάτες στη σακούλα, μαλάκα, επειδή δεν βάλε κιλά. Τι τα κάρες πετάει ο Σνίκ. Έλα, θα σε κάνω εγώ διάσημο τώρα αυτή τη φορά. 10 χρόνια μετά. Ωραίο μπιφιάνεργος. Ποιος από την παρέα θα μπορούσε να είναι αυτός εδώ τύπος. Άκου λίγο τι λέει. Πάει και αν θυμάσαι κάποια ξεχωριστά. Με εσείς γυναίκες δεν θυμάμαι, τρανς γυναίκες 3, τρανς άντρες 3, με τύπους όχι ακόμα. Ωραία. Με πόσες έχεις πάει και αν θυμάσαι. Μερακλής. Δεν φταίς εσύ, φταίω εγώ που σου δώσα αέρα και δεν σε διαολόστηλα από την πρώτη μέρα. Μωρό μου τα 40 εγώ, τα έχω περάσει ήδη. Μα όμως δεν παντρεύομαι κι αν δεν σ' αρέσει ξύδι. Τι να κάνουμε τώρα. Ναι μωρέ. Ναι μωρέ. Μωρό μου δεν παντρεύομαι. Δήλωση σου έχω κάνει. Μ' αρέσει άστα τη ζωή. Γεννήθηκα αλάνι. Οπα. Ρεύτηκε. Παλάκα δεν έχει κανένα τραπέζι. Μαλάκα. AI. Μαλάκα, δεν ξέρω τι να ξεχωρίσω, την αλήθεια και την AI πλέον αλήθεια. Δεν ξέρω. Πάμε λίγο. Θα το κάνει συνέχεια. Α, την ξέρεις, οκ, εντάξει. Ο Γκόργο θα είναι το φίλτρο μας. Θα μας λέει εδώ πέρα τι είναι αλήθεια και τι όχι. Άνοιξε το πρώτο μαγαζί με μυστικά πακέτα και πάμε να δούμε τι έχει. Μυστικά πακέτα είναι τα πακέτα που δεν έχουν παραληφθεί. Εταιρείες, Amazon, Temu, Α, είναι. έχετε δει αυτό που γίνεται στο TikTok, ότι με 10 ευρώ παίρνεις ένα μυστικό πακέτο. Δεν ξέρεις τι έχουν μέσα, είναι full random. Και άμα δεν σου αρέσει, μπορείς να το κάνεις trade, ανταλλαγή. Εγώ τώρα, ας πούμε, σκέφτομαι, ρε φίλε, έχω πάρει κάτι από το Temu ή AliExpress που κάνει 2 ευρώ, 5. 10 ευρώ κάνει όλο το δέμα. Το δίνεις, βγάζεις κέρδος. Και τι έχει μέσα, μαλακιούλες, θήκες. Δεν μου αρέσουν οι κοιλιακοί. Το θεωρώ τραγικό ένας άντρας να πηγαίνει η ζωή του να είναι το γυμναστήριο. Δηλαδή, όταν θα μου πει γυμναστήριο, θα ξενερώσω. Τι γυμναστήριο, είναι ξενέρα. Τι OnlyFans. Το άλλο άκρο που είναι η κοιλιά. Τι τσόντες. Όχι, δεν θέλω να πιάνω μια πλανταρή κοιλιά όταν είμαι με τον άνθρωπό μου, οπότε κάτι ενδιάμεσο. Άντε πάλι αυτή. Θα της το ρίξουν όλο. Α, και κοιμάται και θα πέσει αυτό πάνω της. Τώρα θέλω και εγώ να το δω αυτό. Ναι, Πόσο fake το θες, ναι. Λοιπόν, βρήκαμε το προφίλ της. η ερώτηση είναι αν θα πήγαινα με... Η ερώτηση, τι είπε? Η ερώτηση είναι αν θα... Η ερώτηση. Η ερώτηση είναι αν θα πήγαινα με κάποιο φαν μου. Φυσικά αν ήταν ο George Clooney, αλλά επειδή δεν είσαι, όχι. Σε παρατήσει στην πρώτη δυσκολία, τα λεφτά όμως δεν θα σε παρατήσουν, θα σε βοηθήσουν. Ο Βασίλης με ρωτάει αν ο στόχος είναι τα λεφτά ή η αληθινή αγάπη. Ο στόχος είναι μόνο τα λεφτά. Η αγάπη θα σε παρατήσει στην πρώτη δυσκολία, τα λεφτά όμως δεν θα σε παρατήσουν, θα σε βοηθήσουν. Μα και αν πάθεις κάτι στην υγεία σου, αν έχεις χρήματα... Τζούλια. Εδώ. Για πες μου λίγο. Το κινητό, γιατί το κρατάς ανάποδα, τι ακριβώς διαβάζεις και πώς το διαβάζεις, Τζουλιά? Εγώ ποιος είμαι να μην με σέβονται εμένα? Ποιος είμαι εγώ να κάθεστε εκεί στη τηλεόραση που βλέπει οι γονείς μου, η οικογένειά μου, οι φίλοι μου και να βλέπουν τους φάτσες τους έτσι, και να με κοιτάνε έτσι σαν να είμαι κακό παιδί που ήρθε εδώ και δεν πρέπει να είναι εδώ. Θεωρείς υπερβολικό? Max υπερβολή. Max υπερβολή. Είναι ότι είμαι real. Θέλω να σου πω κάτι. Τι? Θέλω να χωρίσουμε. Χωρίς με την Gen Z. Μην ακούω για Gen Z. Είσαι λόγο, ρε μπρο. Για ποιο fucking γαμημένο λόγο θέλεις να με χωρίσεις? Δεν το καταλαβαίνω. Για ποιο fucking λόγο? Δηλαδή εσύ τώρα νομίζεις ότι είσαι slay, ότι είσαι queen. Slay, queen. Είσαι ότι έφαγες και δεν άφησες ψίχουλα εσύ τώρα. Wait, you know. Fuck you, bitch. Να ξέρει, φίλε, έχω μια τρελή στο Insta, την οποία δεν την ξέρω και μου στέλνει μήνυμα και μου λέει: σε παρακαλώ, θέλω μια χάρη. Τι χάρη? Ξέρεις να χακάρεις λογαριασμούς? Λέω: όχι. Μου λέει: έλα, λέγε τώρα την αλήθεια.
Λέω από πού και ας πω. Λέει, εσύ θα ξέρεις. Έχεις τόσα ακόλουθους, το ένα το άλλο. Λέω, εντάξει, ρε φίλε, τι σημαίνει έχω τόσους ακόλουθους. 2008 απλά ανέβασα φωτογραφίες. Μισή είναι Ινδοί, μισή Πακιστανοί. Σαν τα βγει στο sneak είναι η ακολουθία μου. Τι σημαίνει ότι ξέρω να χακάρω, ρε φίλε, λογαριασμούς στο Insta. Τι ζούμε. Καλά. Δεν πήγε τυχαία αυτό το κομμάτι. Είσαι πολύ διαφορετική από τις κοπέλες της ηλικίας σου. Πώς ήσουν κρυμμένη τόσο καιρό. Πώς του θυμίσαι, ο τρόπος που μιλάς, ο τρόπος που φέρεσαι. Δεν είσαι κορίτσι. Είσαι γυναίκα. Δεν ξέρω πώς γίνεται να είσαι μόνο 18 χρονών και έχεις μια ωριμότητα στα μάτια σου. Σε κοιτάω στα μάτια. Αλλά έχεις αυτό γάμπαει. Εγώ στα 22 μου. Γιατί. Είσαι σίγουρη δεν ήταν ο πίσω κανένας περίεργος? Όχι. Εντάξει, μωρό μου, τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά είναι, μωρό μου, εσύ. Καλά, μωρέ, στο τρέξιμο καταλαβαίνεις τώρα. Νύχτα, βράδυ, κούραση. Αλλά μην ανησυχείς. Όσο είμαστε μαζί,